για πρωινό η Παναγιά μου. Το Showbiz News με υπερηφάνεια σας παρουσιάζει τη νέα εκδοχή της ταινίας «Κορίτσια στον ήλιο». Πρωταγωνιστούν ο Μιτσάρας και η Ελίνα Μπεκάκου. Στάσου, μίγδαλα! Το χτινάκι! Στάσου! Στάσου, μίγδαλα! Στάσου, μίγδαλα! Το χτενάκι! Στάσου, μίγδαλα! Στάσου! Στάσου, μην τρέχεις! Hello, do you speak English? Μίγδαλα! What? Μίγδαλα! Thank you. Thank you. Πάμε μάνα μου και θα σας δώσω και η μίγδαλα εγώ. Δώσ' τα όλα, Θα στα δώσω όλα. Αυτό άλλη εκπομπή. Είσαι πολύ ερωτευμένος μαζί της. Δεν ακούγεται έξω, πάντως αν με φωνάζετε, στο λέω. Yummy, yummy. Σερές. Μίγδαλ, αμάν. Πάμε Μίτσο, εσύ σκαλίζεις και μπες Ελίνα. Πού να μπω? Μίγδαλα! Μίγδαλα! Φεύγα, τρέχασαι. Πάλι να τρέξουμε κι άλλο. Από εδώ είναι πολλά τα χόρτα. Στάσου!